Έλα και πες μου, τι συνέβη. Μαύρα! Μαύρα σου λέω! Μαύρα, μαύρα, κατάμαυρα. Κατάμαυρα! Φτωχό μου παιδί. Έλα, μη στεναχωριέσαι. Όλα θα τακτοποιηθούν. Πλέον τελείωσε. Έτσι μπορεί να λέει ό,τι θέλει. Έναν είχα κι εγώ στον κόσμο και τον έχασα. Μα καλά βρε μαμά, μήπως είσαι και πρώτη. Ξέρεις χάσαν τον άντρα τους, δεν κάνουνε και έτσι. Καλά. Και θα ρίς ότι όλοι οι άντρες είναι ίδιοι. Καημένη μου. Μαζί με μένα να ξέρεις τι έχασες κι εσύ. Ξέρω. Έχασα τον πατέρα μου. Θα ήθελα πάρα πολύ να ήταν εδώ, αλλά έτσι όπως ήρθαν τα πράγματα πρέπει να κάνω υπομονή. Τι να κάνω. Εσύ μπορεί να κάνεις ό,τι θέλεις. Για μένα όλα πλέον είναι μαύρα και σκοτεινά. Κι όσα δεν είναι θα τα κάνω εγώ. Μα καλά άφησες και τίποτα που να μην είναι μαύρο. Ευτυχώς που δεν μπαίνει κανένας εδώ μέσα, αλλιώς τι θα ακούγαμε κι εγώ δεν ξέρω. Αυτό θα έλειπε. Να ερχόμαστε και κόσμο. Μα αυτό πια δεν είναι ζωή, είναι κόλαση, κυριολεκτικά άδεις. Όπου και να γυρίσεις εδώ μέσα το μάτι σου να δεις, παντού μαύρα βλέπεις. Απορώ πως δεν σου ήρθε ιδέα να βάψεις και τα μούτρα μου μαύρα. Ναι, και νομίζεις πως αν δεν ήσουν κόρη μου, θα ήσουν ακόμα εδώ. Ώστε γι' αυτό έδιωξες και την Ανέζα. Εννοείται. Θαρείς, μπορούσα να βλέπω μπροστά μου τα ξαδά της στα μαλλιά. Βέβαια, γι' αυτό είμαστε και τόσες μέρες χωρίς υπηρέτρια. Και έτσι όπως πάμε, δεν πρόκειται να βρούμε, δεν βγάζουμε το πόδι μας έξω από την πόρτα. Αυτό να μη σε απασχολεί. Έγραψα στο Μεσίτη να φέρει. Έγραψε στο Μεσίτη. Ναι, γιατί? Να γράψει στο Μεσίτη.